καιρό, πολύ καιρό να κάνουμε βίντεο, shorts, τα πάντα. Θέλω σε κανένα 5 λεπτό με 10 λεπτό θα ξεκινήσουμε live εδώ με την Kat στο computer. Θα παίξουμε λογικά Fortnite εγώ. Θέλω όλοι σας παρακαλώ να πάτε να το δείτε. Επειδή live τώρα θα πάμε σε κανένα 10 λεπτό να κάνουμε. Και θέλω όλοι να μπείτε να κάνετε like. Φυσικά θέλω like και subscribe και κουβουνάκι. Και θα πάτε και στο κανάλι εκεί που πίσω που άμα τη βλέπετε. Εκεί. Νάτι. Και θέλω να πάτε να κάνετε sub και like και κουδουνάκι. Επειδή άμα δεν κάνετε κουδούνα δεν θα σας γίνει αυτό το για να σας έρθει ότι ανεβάσαμε short και ποτέ δεν θα δείτε το live. Οπότε πάμε λίγο, σπάστε τα like εκεί σε κανένα 10 λεπτό. Αρχίζει. Θέλω όλοι να μπείτε. Το έχουμε. Tschüss.